Το 2023, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ανακοίνωσε κάτι που έκανε τον κόσμο να ταραχτεί. Χαρακτήρισε την ασπαρτάμι, το γνωστό τεχνητό γλυκαντικό που βρίσκεται στα light αναψυκτικά, στις τσίχλες και στα προϊόντα χωρίς ζάχαρη, ως πιθανώς καρκινογόνο. Και αμέσως μετά, την ίδια μέρα, η ίδια Επιτροπή ανακοίνωσε ότι τα όρια ασφαλείας παραμένουν αμετάβλητα. Ότι δηλαδή δεν χρειάζεται να αλλάξει τίποτα στις οδηγίες κατανάλωσης. Φανταστείτε να σας λένε ταυτόχρονα αυτό το πράγμα μπορεί να είναι καρκινογόνο και συνεχίστε το να το καταναλώνετε κανονικά. Καταλαβαίνετε γιατί ο κόσμος μπερδεύτηκε. Σήμερα θέλω να εξηγήσω αυτή τη σύγχυση. Όχι για να σας τρομάξω και όχι για να σας καθησυχάσω, αλλά για να καταλάβετε τι λέει πραγματικά η επιστήμη και τι να κάνετε με αυτές τις πληροφορίες στην καθημερινότητά σας. Ας ξεκινήσουμε από την αρχή. Η ασπαρτάμι είναι ένα τεχνητό γλυκαντικό που είναι περίπου 200 φορές πιο γλυκό από τη ζάχαρη. Αυτό σημαίνει ότι χρειάζεστε ελάχιστη ποσότητα για να πετύχετε την ίδια γλυκιά γεύση. Και επειδή η ποσότητα είναι τόσο μικρή, οι θερμίδες είναι ουσιαστικά μηδαμινές. Γι' αυτό ακριβώς έγινε τόσο δημοφιλής. Μπαίνει στα light αναψυκτικά, στις τσίχλες χωρίς ζάχαρη, σε γιαούρτια, σε επιδόρπια, σε φάρμακα, ακόμα και σε ορισμένες μασόμενες βιταμίνες. Σε μελέτες σε ποντίκια και αρουραίους, η ασπαρτάμι έδειξε να αυξάνει τον κίνδυνο για ορισμένες μορφές καρκίνου, κυρίως λεμφαικαιμία και λεμφώματα. Τα αποτελέσματα ήταν αρκετά σταθερά ώστε να τραβήξουν την προσοχή των επιστημόνων. Αλλά εδώ υπάρχει ένα μεγάλο αλλά, που είναι σημαντικό να το καταλάβετε. Αυτά τα ζώα έπαιρναν ποσότητες ασπαρτάμις που δεν μοιάζουν καθόλου με αυτές που καταναλώνει ένας άνθρωπος στην καθημερινότητά του. Μιλάμε για ποσότητες που αντιστοιχούν σε δεκάδες κουτιά light αναψυκτικού την ημέρα, κάθε μέρα για όλη τη ζωή. Κανείς δεν πίνει τόσο. Αυτό δεν σημαίνει ότι οι μελέτες είναι άχρηστες. Σημαίνει ότι πρέπει να τις διαβάζουμε με προσοχή. Τα πειράματα σε ζώα είναι το πρώτο βήμα της επιστήμης. Μας λένε ότι κάτι αξίζει να ερευνηθεί περαιτέρω. Δεν μας λένε αυτόματα τι συμβαίνει στον άνθρωπο. Όταν οι επιστήμονες μελέτησαν πληθυσμούς ανθρώπων που καταναλώνουν ασπαρτάμι, δεν βρήκατε καν την ίδια ξεκάθαρη σχέση. Οι μεγάλες επιδημιολογικές μελέτες, αυτές που παρακολουθούν εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους για χρόνια, δεν έχουν δείξει ξεκάθαρη σχέση μεταξύ ασπαρτάμις και καρκίνου στους ανθρώπους. Γι' αυτό ακριβώς ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας χρησιμοποίησε τη λέξη πιθανώς καρκινογόνο και όχι σκέτο καρκινογόνο. Η κατηγορία αυτή, που ονομάζεται 2B, περιλαμβάνει ουσίες για τις οποίες υπάρχουν ενδείξεις αλλά όχι αποδείξεις. Στην ίδια κατηγορία βρίσκεται για παράδειγμα η αλόη και τα τουρσιά λαχανικών. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι αθώα, σημαίνει ότι η επιστήμη δεν έχει ακόμα την τελική απάντηση. Αλλά υπάρχει ένα άλλο κομμάτι της έρευνας για την ασπαρτάμι που με ανησυχεί περισσότερο από τον καρκίνο και αυτό είναι κάτι που δεν ακούτε συχνά. Οι μελέτες δείχνουν σταθερά ότι η κατανάλωση ασπαρτάμις και τεχνητών γλυκαντικών συνδέεται με αυξημένο σωματικό βάρος και αυξημένο κίνδυνο διαβήτη τύπου 2. Αυτό μπορεί να ακούγεται παράλογο, αλλά ισχύει. Πίνετε κάτι χωρίς θερμίδες, αλλά φαίνεται να προκαλεί παχυσαρκία. Η εξήγηση βρίσκεται στον τρόπο που ο εγκέφαλος και το έντερο ανταποκρίνονται στη γλυκιά γεύση. Όταν πίνετε κάτι γλυκό, ο εγκέφαλος περιμένει θερμίδες. Όταν αυτές οι θερμίδες δεν έρθουν, δυναμώνει το αίσθημα της πείνας. Επίσης, τα τεχνητά γλυκαντικά φαίνεται να επηρεάζουν το μικροβίωμα του εντέρου, τα δισεκατομμύρια βακτήρια που ζουν μέσα μας και παίζουν κεντρικό ρόλο στο μεταβολισμό. Επιδρώντας το μικροβίωμα του εντέρου, φαίνεται ότι χειροτερεύουν την αντίσταση στην ινσουλίνη. Αυτή η σχέση δεν είναι αποδεδειγμένα αιτιολογική. Μπορεί κάποιοι άνθρωποι να στραφούν στα light προϊόντα ακριβώς επειδή τα κανονικά παχαίνουν. Παρόλα αυτά, οι ενδείξεις είναι αρκετά ισχυρές ώστε να μην πρέπει να τις αγνοήσουμε. Η ασπαρτάμι δεν είναι δηλητήριο. Αν πίνετε ένα light αναψυκτικό μερικές φορές το μήνα, δεν χρειάζεται να ανησυχείτε. Δεν υπάρχει κανένα επιστημονικό δεδομένο που να υποστηρίζει ότι αυτή η κατανάλωση είναι επικίνδυνη για τον άνθρωπο. Αλλά αν πίνετε light αναψυκτικά συχνότερα, νομίζοντας ότι όλα είναι καλά επειδή δεν έχει θερμίδες, αυτό αξίζει να το επανεξετάσετε. Όχι επειδή θα πάθετε καρκίνο. Αυτό είναι μάλλον απίθανο. Μακροχρόνια όμως, ο οργανισμός σας πιθανότατα δεν ωφελείται. Η ιδανική λύση δεν είναι να αντικαταστήσουμε τη ζάχαρη με ασπαρτάμι. Είναι να μειώσουμε σταδιακά την ανάγκη μας για γλυκιά γεύση. Γενικά, να εκπαιδεύσουμε τον ουρανίσκο μας να μην απαιτεί συνεχώς τη γλυκιά γεύση. Γνωρίζω ότι αυτό είναι δύσκολο, αλλά είναι πραγματική λύση.
Η επιστήμη δεν είναι πάντα ασπρόμαυρη και η ασπαρτάμι είναι ένα καλό παράδειγμα. Δεν είναι η μεγάλη απειλή που κάποιοι παρουσιάζουν, αλλά δεν είναι και η αθώα λύση που υπόσχεται η βιομηχανία τροφίμων. Είναι κάπου στη μέση, όπως τα περισσότερα πράγματα στη διατροφή. Αν το βίντεο σας φάνηκε χρήσιμο και ενδιαφέρον, σας παρακαλώ πολύ πατήστε το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιήστε το. Με αυτόν τον τρόπο με βοηθάτε πολύ και με ενθαρρύνετε να συνεχίσω να δημοσιεύω χρήσιμα βίντεο στα ελληνικά. Σας ευχαριστώ πολύ.